Υπάρχει η πραγματικότητα και η πραγματικότητα αφορά στον πατέρα 4 παιδιών, όπως με ενημερώνουν στην Πάτρα, που ξεψύχησε όταν πήρε στα χέρια του το κατασχετήριο του σπιτιού του. Όμως ειλικρινά αναρωτιέμαι τι εξυπηρετεί αυτή, αν το θέλετε, η έναρξη της εκπομπής σας. Πέρα από την ιδιοσιογραφική της διάσταση, θα σας έλεγα ότι παρατηρώ... Ότι, συγγνώμη κύριε Δινόπουλε, με συγχωρείτε πολύ, επί προσωπικού. Διότι εγώ διευθύνω την εκπομπή και εγώ ξεκίνησα το σχόλιο. Σας απαντάω ότι η χώρα βρίσκεται σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο, ναι. Ότι ενώ βγαίνω πέρα από το τραγικό περιστατικό, το οποίο σέβομαι απόλυτα. Θα συμπλήρωνα όμως ότι έχουν γίνει πάρα πολλές ενέργειες για την προστασία των δανειοληπτών, ότι πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας από τις τράπεζες δεν έχουν γίνει, ότι η κυβέρνηση έχει λάβει μέτρα προς αυτή την κατεύθυνση. Πήρε κατασχετήριο. Ότι υπάρχουν εντάξει, αν δεν θέλετε δεν μιλάω. Εντάξει. Μπορώ να πω κάτι, κύριε Σταυρόπουλε? Μπορώ να πω κάτι? Μπορείτε να μιλήσετε μόνοι σας. Εγώ σας παρακολούθησα. Σας παρακολούθησα. Αμέσως, κύριε Βλάχο, θα σας δώσω το λόγο. Είμαι και μεγαλύτερος εδώ της παρέας από δημοσιογραφικής άποψης. Αλλά με σεβασμό στον συνομιλητή μου και στις προεκλογικές στιγμές που ζουν. Να δω τον κύριο Δινόπουλο, σας παρακαλώ πολύ. Μου λέτε ότι παίζω κάποιο παιχνίδι πολιτικό, ξεκινώντας την εκπομπή με την τραγική είδηση του θανάτου του οικογενειάρχη που πήρε το κατασχετήριο. Δεν λέω ότι παίζετε κάποιο πολιτικό παιχνίδι, κύριε Παπαδόπουλε. Λέω λοιπόν ότι η έναρξη σε μια τέτοια ρευστή προεκλογική περίοδο. Τι εξυπηρετεί, μου είπατε. Λοιπόν, τι εξυπηρετεί? Προφανώς να εξυπηρετεί μια έξαρση της δικής σας ευαισθησίας. Και πιθανώς να εξυπηρετεί και των υπολείπων συναδέλφων σας, οι οποίοι είναι απολύτως κατανοητοί, και εγώ ως δημοσιογράφος πιθανώς να έπρατα το ίδιο. Θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Σας λέω όμως ότι είναι εύκολο να αφορίζουμε. Και είναι εύκολο να λέμε, είναι εύκολο να αφορίζουμε και να λέμε ότι δεν υπάρχει κράτος, ότι εν πάση περιπτώσει οι Έλληνες βρίσκονται σε μια... Πέθανε ένας άνθρωπος με 4 παιδιά.